κάτσω να δεχθώ τέτοιου είδους μαθήματα από τον κύριο Καλαφατέλη, σκεφτείτε μόνο ότι εδώ μέσα σε αυτή την αίθουσα και μέσα στη δικογραφία για τις σχολικές επιτροπές υπήρχε η λογίστρια η οποία κατέθετε ενώπιον μαρτύρων ότι μοιραζόταν την αμοιβή της με τον αδερφό σας. Και ερχόσαστε σήμερα εδώ πέρα να μας κάνετε μαθήματα για το τι κάνει ο κύριος Βελαγραμμάτη για την προσωπική του ζωή, για το τι κάνει, ξέρω εγώ. Σκεφτείτε μόνο και μόνο αυτό, ότι η λογίστρια κατέθεσε ενώπιον μου και ενώπιον δύο ανθρώπων ότι ο αδερφός σας, η αλήθεια της έχει κάνει μενήση, θα μας ενημερώσετε. Και εγώ όταν θέλω και όταν θα θελήσω, θα σας απαντήσω στο ίδιο στυλ που μου απαντάτε. Για κατηνιές. Όταν θα μου κάνετε καταγγελίες, σαν διοίκηση, μα θα πω εγώ τώρα σε αυτή τη διαδικασία, μετά θα απαντήσω εγώ σε αυτή τη διαδικασία. Δεν είναι του στυλ μου. Τώρα, επί των ερωτήσεων που μου κάνατε, πολύ ευχαρίστω να σας απαντήσω. Των ουσιαστικών. Σε ό,τι αφορά το